Μα Snake Eyes, εσύ ποτέ δεν μιλάς. Χαίρετε! Τι κάνετε? Ελπίζω όλοι να είσαστε καλά, γιατί σήμερα θα δούμε τον Hasbro G.I. Joe Classified Series Snake Eyes. Και όπως βλέπετε, ο Snake Eyes έρχεται με ένα μεσαίο μεγέθους κουτί. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι η φιγούρα είναι από ηλικίες 4 χρόνων και πάνω. Βλέπουμε εδώ πέρα τη φιγούρα με όλα τα αξεσουάρ. Εδώ θα δούμε ένα πολύ ωραίο artwork του Snake Eyes, το οποίο συνεχίζει έως και στα πλάγια του κουτιού. Τίποτα το ιδιαίτερο από την άλλη πλευρά, τίποτα το ιδιαίτερο στην πάνω και κάτω πλευρά, και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε ένα πολύ ωραίο artwork με τους χαρακτήρες από τα G.I. Joe. Λοιπόν, αυτά με το κουτί, και ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ πέρα το φυλάδιο, το οποίο δεν μας ενδιαφέρει. Έρχεται με αυτό εδώ πέρα το μαχαίρι, μαύρο χρώμα. Έρχεται με αυτό εδώ το σπαθί, επίσης μαύρο χρώμα. Έρχεται με τη θήκη του σπαθιού. Έχουμε λίγη κόκκινη μπογιά ακριβώς εδώ, και εννοείται μπορούμε να βάλουμε το σπαθί μέσα στη θήκη. Έρχεται με το backpack, πολύ όμορφες καλιστές λεπτομέρειες, και έχουμε και κάποιες ασημεί λεπτομέρειες εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Επίσης εδώ πέρα, όπως βλέπετε, έχει τρύπα. Μπορείτε να αποθηκεύσετε είτε το σπαθί είτε αυτά εδώ τα όπλα. Μετά έρχεται με αυτό εδώ πέρα το όπλο, το οποίο έχει αυτήν εδώ πέρα την τρύπα, που ποτέ δεν κατάλαβα για ποιο λόγο την βάλανε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα, φαίνεται πολύ άσχημο. Και για αυτό το όπλο έχει και αυτόν εδώ πέρα το σιγαστήρα, το οποίο μπορείς να το βάλεις έτσι ακριβώς, βλέπετε. Και τέλος έρχεται και με αυτό εδώ το όπλο, το οποίο επίσης έχει αυτήν εδώ πέρα την τρύπα, η οποία δεν μου αρέσει καθόλου. Έχει βγει και ακόμα μία έκδοση του Snake Eyes, η οποία είναι exclusive. Βλέπετε φωτογραφία εδώ πέρα. Εκείνη η έκδοση έχει διαφορετικά χρώματα επάνω στη φιγούρα και έχει και καλύτερα όπλα, περισσότερα όπλα και πιο ωραία όπλα. Και μάλιστα έχουν και το κλασικό του το Uzi, το οποίο το είχε και στο καρτούν. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν μας δώσανε και σε αυτή την έκδοση το Uzi του και μας δώσανε τώρα αυτά εδώ τα όπλα, αλλά τι να κάνουμε, αυτά έχουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Snake Eyes σε όλο του το μεγαλείο. Έβλεπα G.I. Joe από πολύ μικρή ηλικία, από τότε που είχαν έρθει στην ελληνική τηλεόραση. Ήταν από τα αγαπημένα μου καρτούν. Θυμάμαι μου άρεσαν πιο πολύ και από τα Transformers. Και φυσικά ο αγαπημένος μου χαρακτήρας ήταν ο Snake Eyes. Και πιστεύω δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην αγαπάει αυτό το χαρακτήρα. Ήτανε νίντζα, έμοιαζε σαν υπότης, δεν μιλούσε, ποτέ μα ποτέ δεν μιλούσε, και είχε και ένα λύκο. Βέβαια εδώ πέρα δεν μας έχουν δώσει έναν λύκο, αλλά ήτανε εξαιρετικός χαρακτήρας. Αυτός όμως ο Snake Eyes δεν είναι βασισμένος στα καρτούν, αυτός είναι βασισμένος στα IDW Comics, γι' αυτό και το design του είναι διαφορετικό. Ο Snake Eyes στα καρτούν ήταν μοβ, δεν ήταν μαύρος. Πάντως, όπως σας είπα και πριν, υπάρχει ακόμα μία έκδοση η οποία είναι exclusive, έχει διαφορετικά χρώματα και διαφορετικά όπλα. Εκείνα τα όπλα που έχει η exclusive έκδοση είναι πιο ωραία από ότι σε αυτήν εδώ την έκδοση. Το κλασικό του το όπλο είναι το Uzi, το οποίο δυστυχώς δεν μας το έχουν δώσει με αυτήν εδώ την έκδοση. Αλλά, οκ, η φιγούρα, παιδιά, τα σπάει, είναι πάρα πολύ ωραία, τρομερή φιγούρα.
Κοιτάξτε εδώ πέρα scouting που έχει κάνει η Hasbro. Είναι από αυτές τις φιγούρες που ξεφεύγουν από την παιχνιδοειδή κατηγορία και πάνε προς την συλλεκτική κατηγορία. Είναι τρομερή φιγούρα. Καταπληκτικές λεπτομέρειες. Αν και η φιγούρα είναι ολόμαυρη, έχει τις πινελιές εκεί που πρέπει. Βλέπετε εδώ πέρα έχει κάτι ασημί λεπτομέρειες, κάτι κόκκινες λεπτομέρειες. Ακόμα και εδώ έχει μια κόκκινη λεπτομέρεια. Αλλά και το scouting είναι φανταστικό. Εδώ αυτό εδώ το κομμάτι είναι ξεχωριστό, όπως επίσης και οι ζώνες αυτές εδώ, όπως επίσης και αυτά εδώ τα δύο τα κομμάτια. Τώρα τα όπλα του όλα μπορεί να τα κρατήσει. Θα βάλουμε και ένα όπλο εδώ. Βλέπετε, το κρατάει με πολύ μεγάλη ασφάλεια. Επίσης αυτό εδώ το μαχαίρι μπορεί να το αποθηκεύσει σε αυτήν εδώ τη θήκη. Πάρα πολύ ωραία. Το backpack μπορούμε να το κουμπώσουμε πίσω εδώ στην πλάτη του και να είναι κάπως έτσι, και μπορούμε να κουμπώσουμε πάνω στο backpack είτε το σπαθί είτε κάποιο άλλο όπλο. Όπως επίσης, αν δεν θέλουμε το backpack στην πλάτη του, μπορούμε να βάλουμε μόνο το σπαθί και να είναι κάπως έτσι. Ή αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και ένα όπλο πίσω στην πλάτη και να είναι κάπως έτσι. Πολλές επιλογές έχετε. Επίσης ο σιγαστήρας μπαίνει εδώ και αυτό εδώ το όπλο μπαίνει σε αυτή τη θήκη. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε λίγο και την άρθρωσή του, η οποία είναι επίσης καταπληκτική. Το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, επίσης περιστρέφεται και ο λαιμός, όχι πλήρως, αλλά μπορεί να γυρίσει λίγο αριστερά και δεξιά. Το κεφάλι μπορεί να κοιτάξει προς τα πάνω, μπορεί να κοιτάξει τελείως προς τα κάτω και έχει μια ωραία κλίση αριστερά δεξιά. Εδώ στον ώμο έχουμε ένα μικρό butterfly joint. Το χέρι περιστρέφεται πλήρως, έρχεται πάνω ως εδώ. Έχουμε περιστροφή εδώ στο δικέφαλο. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα. Το χέρι περιστρέφεται. Το χέρι μπορεί να έρθει προς τα κάτω. Το χέρι δεν μπορεί να έρθει προς τα πάνω γιατί ενοχλεί εδώ το γκάντλε του. Επίσης έχει σπάσιμο στο θώρακα, βλέπετε. Έχει περιστροφή στη μέση και αν χρησιμοποιήσουμε και τους δύο συνδέσμους έρχεται τελείως προς τα πίσω, τελείως προς τα μπροστά και έχει ένα μικρό λύγισμα αριστερά δεξιά. Το λύγισμα εδώ στο θώρακά του είναι λίγο χαλαρό για τα γούστα μου, θα το ήθελα λίγο πιο σφιχτό, αλλά δεν δημιουργεί πρόβλημα στη φιγούρα. Βλέπετε πως μπαλατζάρει. Επίσης εδώ η φιγούρα έχει το drop down σύστημα. Το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ. Μπορεί να κάνει σπαγκάτο, καλό αυτό για νίντζα. Έχει περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Έχει διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο. Έχει περιστροφή εδώ στην πότα, καταπληκτικό αυτό. Δεν έχει όμως περιστροφή εδώ στο πόδι. Το πόδι έρχεται τελείως προς τα κάτω, έρχεται προς τα πάνω
και έχει ωραίο σπάσιμο αστραγάλου. Η άρθρωση της φιγούρας, παιδιά, είναι καταπληκτική. Η φιγούρα είναι εξαιρετική και επίσης χαλαρό σύνδεσμο έχουμε εδώ στο δεξί το πόδι, βλέπετε. Δεν έχει όμως, δεν δημιουργούν αυτά τώρα προβλήματα στη φιγούρα, μπορεί να σταθεί η φιγούρα μια χαρά. Απλά τονίζω που έχει χαλαρούς συνδέσμους, έχει δηλαδή εδώ στο θώρακα και εδώ κάτω στον αστράγαλο. Κατά τα άλλα η φιγούρα είναι εξαιρετική. Τρομερές σκαλιστές λεπτομέρειες. Και επίσης έχει και τρύπες κάτω από τα πόδια. Η φιγούρα είναι 15,7 εκατοστά ψηλή. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Star Wars The Black Series Archive Darth Maul και δίπλα στον Sentinel Toys Jumaru. Όπως βλέπετε ο Snake Eyes είναι μια 6-inch φιγούρα. Δίπλα στον 6-inch ACH Figures Injustice Batman και δίπλα στον 7-inch Storm Collectibles Scorpion. Δίπλα στον ACH Figures First Order Stormtrooper και δίπλα στον ACH Figures Iron Man Mark 50. Και τέλος, δίπλα στη McFarlane Toys Batgirl και δίπλα στη McFarlane Toys Wonder Woman 1984. Τελικά συμπεράσματα, είναι μία από τις καλύτερες φιγούρες του Snake Eyes που κυκλοφορούν μέχρι σήμερα, αν όχι η καλύτερη. Εξαιρετικό σκάλπινγκ από τη Hasbro, φανταστική άρθρωση και τα αξεσουάρ είναι μια χαρά. Και λέω μια χαρά γιατί τα όπλα του πιστεύω θα μπορούσαν να είναι καλύτερα όπως την άλλη έκδοση που κυκλοφορεί. Το μαχαίρι και το σπαθί είναι ωραία. Εύχομαι μία μέρα η Hasbro να μας δώσει παρόμοιες φιγούρες με αυτές βασισμένες στο καρτούν του 80. Δεν έχω διαβάσει ποτέ IDW G.I. Joe Comics, οπότε δεν είμαι πολύ συνδεδεμένος με αυτά τα design των φιγούρων. Παρόλα αυτά, οι φιγούρες έχουν βγει πολύ ωραίες και ο κόσμος τις έχει αγκαλιάσει. Οπότε τη συγκεκριμένη φιγούρα τη συνιστώ χωρίς δεύτερη σκέψη. Το review ήταν μια προσφορά του καναλιού NerdPop.gr, όπου θα βρείτε τα πάντα για την Nerd Pop κουλτούρα. Ρίξτε το μια ματιά, θα έχω και link στην περιγραφή. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν φωτογραφίες του προϊόντος. Κάντε και μια γραφούλα στο κανάλι για να βλέπετε πρώτοι τα νέα βίντεο. Ακολουθήστε με και στη σελίδα μου στο Facebook, ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.